Με τον όρο αριθμολογία εννοούμε μια έννοια της αρρύθμισης, που υπάρχει πίσω από αυτή ένα ολοκληρωμένο απόκρυφο νόημα. Οι αριθμοί έχουν την ικανότητα να ξεδιπλώσει τα ερευνητικά μάτια του αναζητήτη σοφία στο μεγαλείο της ύπαρξης. Επιτρέπουν στον άνθρωπο να συλλάβει τη βασική λειτουργία του παγκόσμιου νου. Οι αριθμοί αποτελούν ισχυρά σύμβολα τα οποία γίνονται ικανά να μεταφέρουν ή να μεταβιβάσουν αφηρημένες ιδέες με βάση το αρχαίγωνο χαρακτήρα που διαθέτουν. Οι αριθμοί κατέχουν ενδογενείς ποιότητες, οι οποίες μπορούν να βοηθήσουν το μέσο άνθρωπο να συντονιστεί με το περιβάλλον του σε ένα πολύ μεγάλο βαθμό και να συνειδητοποιήσει όλα όσα συμβαίνουν μέσα και έξω από τον ίδιο. Στην πρώτη περίπτωση γίνεται εύκολα κατανοητό ότι πρόκειται για αρχιτυπικά σύμβολα που μεταφέρουν αφηρημένες έννοιες που όταν ερμηνευτούν αυτές με ορθό τρόπο μπορούν να καταστούν ζωτικής σημασίας. Αβίαστα λοιπόν συνάγει το συμπέρασμα ότι οι αριθμοί δεν αντιπροσωπεύουν μονάχα τα φυσικά μεγέθη, αλλά αντιπροσωπεύουν τις απόκρυφες ιδιότητες, τους διάφορους παγκόσμιους νόμους και τις δυνάμεις του σύμπαντος. Στο παρόν βίντεο θα αναλύσουμε τη λογική, τη φιλοσοφική και την απόκρυφη σημασία των αριθμών, ξεκινώντας από το 0. Το 0 κατά τους Πυθαγόρους φιλόσοφους δεν άνοιξε στους αριθμούς. Οι ίδιοι δεν το υπολόγισαν ως αριθμό. Το 0 το θεωρούσαν ως κάτι άκυρο. Το έβλεπαν πιο πολύ σαν μια σφαίρα ή κύκλο. Παρ' όλα αυτά, στη σύγχρονη αριθμολογία θα μπορούσε να υποθεί πως το 0 αντιπροσωπεύει τη μυστικιστική έννοια του κενού. Στην αρχή είδα το κενό. Συνδέεται άμεσα με την ανυπαρξία αλλά και με την ανάπαυση. Συνεπώς, μπορεί να θεωρηθεί ένα σημείο στασιμότητας. Πιο συγκεκριμένα, το 0 είναι το κατάλληλο έμβλημα του τίποτα ή της αθράνειας. Από μια άλλη οπτική βασισμένη σε αυτή τη κυκλότητας ή της σφαιροειδής μορφής του, θα μπορούσε αβίαστα να λεχθεί ότι αντιπροσωπεύει την αιωνιότητα και τους συνεχείς κύκλους της ζωής. Κάλλιστα μπορεί να υποδηλώσει τη συνεχή και αστήρευτη ροή αυθονίας του σύμπαντος και ίσως σε κάποιο βαθμό την πλήρη ελευθερία ή την έλλειψη περιορισμών. Συμπερασματικά έχει καταστεί σαφές ότι ο αριθμός 0 είναι ένας αφηρημένος αριθμός που δεν προσφέρει καμία αξία και δεν προσθέτει αποκρυφιστικά πάντα μιλώντας τίποτα παραπάνω σε κανέναν άλλο αριθμό. Κατά τους Πυθαγόρους, οι αριθμοί που έχουν ύψιστη σημασία είναι αυτοί που ξεκινούν από το 1 μέχρι και το 10, διότι θεωρούσαν ότι ο κόσμος αποτελείται από αυτούς τους αριθμούς. Η μονάδα θεωρείται ένας από τους σημαντικότερους αριθμούς. Ο αριθμός αυτός σχετίζεται πάντα με την έννοια της ολιότητας. Μπορούμε να πούμε πως είναι ο μόνος αριθμός που μπορεί να υπάρξει χωρίς κανέναν περιορισμό. Δεν υπάρχει αμφιβολία ότι η ολιότητα είναι άφθαρτη και δεν μπορεί να καταστραφεί με κανέναν απολύτως τρόπο. Κατά τους Πυθαγόρους, η μονάδα ήταν πραγματικά πολύ ιερή, διότι θεωρούσαν πως ήταν η αρχή, το α, που μένει για πάντα στην αιωνιότητα. Πιο αναλυτικά, μία από τις πολλές λέξεις κλειδιά της μονάδας είναι η ουσία. Ο αριθμός 1 υποδηλώνει την υπάρχουσα ενότητα και το πρώτο αίτιο όλων των πραγμάτων. Επομένως, θεωρείται η πηγή όλων των αριθμών. Θα μπορούσε να λεχθεί πως αντιπροσωπεύει αυτό που είναι αδιέρετο, την πηγή ή το μυστικό κέντρο από όπου όλα ξεκίνησαν. Συνεπώς, εμπεριέχει τις ποιότητες της δημιουργικότητας, της μοναδικότητας, της πρωτοτυπίας και εκείνης της φλογερής θέλησης για πρόοδο. Μία ακόμα λέξη κλειδί του αριθμού 1 είναι η ταυτότητα. Θεωρείται ως ένα σύμβολο της ταύτισης του εαυτού με όλους τους εαυτούς. Στην ουσία πρόκειται για μια ανώτερη ταύτιση της ψυχής, με την κάθε μία ψυχή στον κόσμο που κινούμαστε και υπάρχουμε, και όχι για κάποιο είδος προσκόλληση. Επιπροσθέτως, συμβολίζει τη ταύτιση του μικρού εαυτού ή της προσωπικότητας με τον εαυτό ή την ψυχή, και κατά επέκταση μπορούμε να πούμε την ολοκληρωμένη ταύτιση του ανθρώπινου όντως με την παγκόσμια ψυχή. Σε μια πιο αφηρημένη και συνεπώς ανώτερη έννοια, η μονάδα μπορεί να υποδηλώσει το παγκόσμιο δέντρο ή το κοσμικό άξονα. Μπορεί αβίαστα να καταστεί ένα έμβλημα ή μια αναπαράσταση του κορμού αυτού του αιώνιου δέντρου που συνδέει τη γη με τον ουρανό. Ο αριθμός 1 θα μπορούσε να λεχθεί πως είναι ένας ηλιακός αριθμός, διότι συχνά θεωρείται αρσενικός. Αναντήρητα, μπορεί να καταστεί το έμβλημα ενός ατόμου που ηγείται, ενός αυτοκράτορα ή του ενός θεού. Από μια άλλη σκοπιά αντιπροσωπεύει τη μονάδα ή το θείο σπινθήρα που βρίσκεται ενσωματωμένος μέσα σε κάθε ανθρώπινο όν, δηλαδή εκείνο το αθάνατο μέρος που είναι πλασμένο από την ίδια ουσία με τους λόγους και που η αρχή της δημιουργίας του βρίσκεται στο μεγάλο αρχιτέκτονα του σύμπαντος. Μία ακόμα από τις λέξεις κλειδιά αυτού του αριθμού είναι η νοημοσύνη. Αναμφίβολα, είναι το καταλληλότερο έμβλημα του σοφού ή του ολοκληρωμένου ανθρώπου, ένα σύμβολο της διανόησης. Πιο συγκεκριμένα, ο άνθρωπος σοφός στεκόμενος όρθιος είναι μια αναπαράσταση του αριθμού 1. Είναι το μόνο όν στο πλανήτη που μπορεί να σταθεί φυσικά όρθιο στα δυο του πόδια. Επομένως, ο αριθμός 1 είναι μια συνεχής υπενθύμηση ότι ο άνθρωπος είναι το μοναδικό λογικό όν στο βασίλειό του. Οι Πυθαγόροι έβλεπαν τη διάδα ως σύμβολο των αντιθέσεων, αλλά και του θράσους. Θα μπορούσε να υποθεί πως είναι ένα σύμβολο της πολικότητας. Μια λέξη κλειδί αυτού του αριθμού είναι χάος. Η διάδα φέρνει στην επιφάνεια τις θετικές και αρνητικές πτυχές όλων των πραγμάτων. Για παράδειγμα,
Σκοτάδι και φως, νύχτα και μέρα, ενεργητικός και παθητικός, ναι και όχι κτλ. Επομένως, όταν δεν υπάρχει κανένα ίχνος ισορροπίας, η διάδα αναδεικνύει τις βάναυσες εκείνες συγκρούσεις μιας διχασμένης προσωπικότητας. Τονίζει σε ένα μεγάλο βαθμό την ασάφεια, αλλά και την αμφιβολία. Συνεπώς, προκύπτουν διαφορές και διαδικότητες που οδηγούν το άτομο σε έλλειψη σταθερότητας, όπου αφήνουν πίσω τους μια αίσθηση δυσφορίας. Οι αμφιβολίες είναι ικανές να δημιουργήσουν ένα χάσμα στη συνείδηση του ατόμου, και το αντίκτυπο αυτής της πράξης θα είναι να αφήσει μαύρες κοιλίδες στην άβρα του. Η εσωτερική διαμάχη του ανθρώπου, καθώς αυτός αμφιταλαντεύεται ανάμεσα στα ζεύγη των αντιθέτων, στην αποδοχή ή στην απόρριψη αυτού που είναι αληθινού, προκαλεί το πρόβλημα του διλήμματος. Κατά συνέπεια, αυτό φέρνει αποξένωση και χωριστικότητα. Η διάδα σχετίζεται με την ψευδαίσθηση, διότι η χωριστικότητα είναι η μεγαλύτερη ψευδαίσθηση. Ο αριθμός 2 είναι ένα έμβλημα ενός ανειλικρινή ανθρώπου με τον εαυτό του, αλλά συνάμα και με τους χείρους του, και αυτό το κάνει ασταθή και διπρόσωπο. Αναντήρητα, συμπεριλαμβανόμενων όλων όσων υπόθηκαν παραπάνω, αποτελεί ένα αρχέτυπο της διαφορετικότητας, της αντίθεσης ή μιας δύσκολης επιλογής μεταξύ δύο εναλλακτικών. Μια ακόμη λέξη κλειδί του αριθμού 2 είναι η τόλμη. Ο αριθμός 2 στη βίβλο εκφράζει το σώμα και τη ψυχή. Αντιπροσωπεύει τη δυτή φύση του θεανθρώπου. Και ο εξέχον τρόπος με τον οποίο ένας άνθρωπος μπορεί να ενώσει αυτό το υπάρχον χάσμα μεταξύ της ύλης και του πνεύματος είναι διαμέσω της δύναμης της ψυχής. Αυτή η έμφυτη διαδικότητα μέσα στο ανθρώπινο όν προκαλεί συχνά εντάσεις που οδηγούν το άτομο σε διαμάχη με σκοπό την αρμονία. Στην αλχημία, η διάδα είναι ο αριθμός των αντιθέσεων που οδηγεί στην αποσύνθεση με σκοπό τη δημιουργία της φιλοσοφικής λίθου. Συνεπώς, στο ταξίδι της ζωής, καλούμαστε να βρούμε την ισορροπία μέσα μας και να εναρμονίσουμε τις θετικές και αρνητικές ποιότητες της φύσης μας. Όταν το κάνουμε αυτό πράξη, υπερβαίνουμε τα κατώτερα ένστικτα της οόδους φύσης και έτσι κατά αυτόν τον τρόπο είμαστε σε θέση να έρθουμε ένα βήμα κοντύτερα στον εαυτό. Η τριάδα κάνει την εμφάνισή της σε πολλά αρχαία κείμενα στην ανθρώπινη ιστορία. Κατά τους Πυθαγόρους, μια λέξη κλειδί του αριθμού 3 είναι σοφία. Η τριάδα είναι το καταλληλότερο έμβλημα της σοφίας, διότι σε αυτή βρίσκουμε ισορροπία. Επομένως, στεκόμενος κανείς στη μέση των ζευγών των αντιθέτων, ασκώντας πρακτική σοφία, μπορεί αβίαστα να βρει τη λύση στο πρόβλημα και να τερματίσει κατά αυτόν τον τρόπο τη διαδικότητα ή το δίλημμα που το βασανίζει. Μια ακόμα λέξη κλειδί του αριθμού 3 είναι η κίνηση. Είναι κοινά παραδεκτό ότι η κίνηση και η διεύρυνση είναι ο κύριος παράγοντας της εξέλιξης. Ο Ελιφάς Λεβί το εξέφρασε πολύ σωστά, λέγοντας μας ότι όλα ζουν από την κίνηση. Όλα διατηρούνται από την ισορροπία και η αρμονία προκύπτει από την αναλογία των αντιθέτων. Αυτός ο νόμος είναι η μορφή των μορφών. Η διαπίστωση αυτή μας οδηγεί στο να κατανοήσουμε γιατί η αδράνεια θεωρήθηκε από τους καθολικούς χριστιανούς ως ένα από τα 7 θανάσιμα αμαρτήματα. Η ζωή είναι κίνηση προς τα εμπρός και μέσω αυτής της κίνησης η ψυχή εξελίσσεται. Καθώς λοιπόν σταματά να κινείται κάποιος, μαρασώνει και στη συνέχεια λαμβάνει χώρα ο θάνατος. Το άτομο αποκαθίσταται πνευματικά νεκρό, επειδή δρά ενάντια στον νόμο. Ο Πυθαγόρας κάποτε ανέφερε στους αποδεδειγμένους μαθητές του ότι ο Θεός είναι τρίγωνο. Επομένως, ο αριθμός 3 αντιπροσωπεύει την πνευματική τριάδα. Αν μελετήσουμε τις διάφορες θρησκείες στον κόσμο, είτε αυτές είναι νεκρές είτε όχι, θα διαπιστώσουμε πως σε όλες υπάρχει πνευματική τριάδα. Για παράδειγμα, στο χριστιανισμό είναι ο Πατήρ, ο Υιός και το Αγίο Πνεύμα. Στην Ανατολή, στον Ινδουισμό, συναντάμε κάτι αντίστοιχο με άλλα ονόματα, όπως Βράχμα, Βυσνού και Σίβα. Στα Αιγυπτιακά μυστήρια, την ιερή τριάδα συμπλήρωναν ο Όσιρις, η Ίσιδα και ο Όρος. Στο μακρόκοσμο, η τριάδα υποδηλώνει τα 3 μεγάλα ενεργειακά κέντρα: τη Σαμπάλα, την ιεραρχία και την ανθρωπότητα, όπου μέσω αυτών εργάζεται ο πλανητικός λόγος. Στο μικρόκοσμο, τα 3 αυτά μεγάλα κέντρα είναι μια αντανάκλαση των 3 ανθρώπινων κέντρων πάνω από το διάφραγμα. Πιο συγκεκριμένα, αυτό της κεφαλής ή αλλιώς Σαχασράρα, της καρδιάς ή αλλιώς Αναχάτα και του λαιμού ή αλλιώς Βυσούντα. Σε κατώτερη αντανάκλαση, η τριάδα συμβολίζει το τρίπτυχο της ανθρώπινης φύσης: σώμα, νους και πνεύμα, αλλά και την τριπλή προσωπικότητα. Επιπλέον, τον αριθμό 3 μπορούμε να το θεωρήσουμε ως ένα σύμβολο των 3 διαστάσεων του χώρου: αρχή, μέση και τέλος, ή παρελθόν, παρόν και μέλλον. Ο αριθμός 4 για τους Πυθαγόρους είναι ένας από τους σημαντικότερους αριθμούς. Θεωρούνταν η ρίζα όλων των πραγμάτων, ένας αριθμός τέλειος από κάθε άποψη. Το καταλληλότερο έμβλημα του δημιουργού. Μια λέξη κλειδί της τετράδας είναι αίσθηση. Αναντήρητα αποτελεί ένα σύμβολο της δικαιοσύνης, της τάξης και της αποκατάστασης ισορροπίας στη φύση. Μια ακόμη λέξη κλειδί του αριθμού 4 είναι η διανόηση. Η τετράδα σχετίζεται στενά με τη διάνοια. Θα μπορούσε να καταστεί ένα σύμβολο του διανοητικού τύπου, εκείνο τον άνθρωπο δηλαδή που έχει το νου εστιασμένο σταθερά στην ύλη.
Σε αυτό το σημείο θα ήταν ωφέλιμο να αναφερθεί πως όταν ένα άτομο δεν συνδέσει την καρδιά με το νου και το νου με την καρδιά, τότε χάρη στην ανταρσία του νου γεννιέται η αταξία του πνεύματος και έτσι υποφέρει. Θα αποτελούσε σοβαρή παράληψη να μην τονίσουμε πως η τετράδα αποτελεί ένα σύμβολο των βασικών κατευθύνσεων: Βορράς, Νότος, Ανατολή και Δύση. Και καθένα από τους αρχαγγέλους που είναι υπεύθυνοι για αυτά τα σημεία. Σύμφωνα με τις ερμηνείες της βίβλου και της Τορά, ο Θεός έχει ορίσει 4 αρχαγγέλους υπεύθυνους στα 4 σημεία της γης. Οι αρχάγγελοι των 4 γωνιών είναι ο Ουριήλ στο βορρά, ο Μιχαήλ στο νότο, ο Ραφαήλ στην Ανατολή και ο Γαβριήλ στη Δύση. Επιπλέον, ο αριθμός 4 είναι συνδεδεμένος στον εσωτερικό κόσμο με τα 4 στοιχεία: γη, αέρα, φωτιά και νερό. Παράλληλα, στην αλχημία υπάρχουν 4 βασικά συστατικά που χάρη σε αυτά μπορεί να δημιουργηθεί η φιλοσοφική λίθος. Αυτά είναι το θείο, ο υδράργυρος, το αλάτι και το ασόθ. Ξεχωριστός λόγος όμως πρέπει να γίνει για την τετρακτής, που αποτελεί τη ρίζα της φιλοσοφίας κατά τους Πυθαγόριους. Η ιερή τετρακτής φέρει ένα τριγωνικό σχήμα που εμπεριέχει 10 σημεία σε 4 σειρές. Οι αριθμοί ή κουκκίδες αντιπροσωπεύουν τη μουσική των σφαιρών και το περίτεχνο σύστημα του σύμπαντος. Εμβαθύνοντας το εσωτερικό νόημα του συμβόλου της τετρακτής, ο καθένας μπορεί να αντιληφθεί πως η μονάδα υποδηλώνει ότι το σύμπαν είναι μια ζωντανή οντότητα και πως το σώμα του σύμπαντος εμπεριέχει όλους τους αστερισμούς, τους αμέτρητους ήλιους και τους πλανήτες. Συνεπώς, όλα είναι ένα. Η διάβαση ματοδοτεί πως το σύμπαν ή αυτό που αποκαλείται κόσμος δεν σταματά να διευρύνεται. Έχει αποκτήσει τη δική του δύναμη και συνεχίζει να αναπτύσσεται με ένα συγκεκριμένο ρυθμό. Η τριάδα υποδηλώνει πως το σύμπαν λειτουργεί υπό τον νόμο της αρμονίας, ενώ η συμπληρωμένη τετράδα αντιπροσωπεύει την οργάνωση του διαστήματος και του χώρου. Ο επόμενος αριθμός που θα εξετάσουμε είναι ο αριθμός 5. Αναμφισβήτητα, η πεντάδα είναι ένας εξαιρετικά σημαντικός αριθμός όσο αφορά κυρίως συμβολικές του ιδιότητες. Μια λέξη κλειδί αυτού του αριθμού είναι γάμος. Η πεντάδα είναι ένα δημιούργημα του περιττού αριθμού 3 και του άρτιου αριθμού 2. Καθώς επιτελέστηκε μια συγχώνευση πάντρεμα του αρσενικού με το θηλυκό, γεννήθηκε η πεντάδα. Μια ακόμη λέξη αυτού του αριθμού είναι η ισορροπία. Το 5 θεωρήθηκε από τους Πυθαγόριους ως ένας αριθμός ισορροπίας. Πιο συγκεκριμένα, αποτελεί ένα σύμβολο ισορροπίας των δυνάμεων στη φύση και όχι μια κατάσταση της συνείδησης. Είναι αλήθεια πως ο σοφός διασχίζει μια ατραπό στενής ακόψης ξεραφιού. Έτσι, καλείται να ισορροπήσει καλά μέσα του καθ' όλα τα στάδια της ζωής εκείνες τις δυνάμεις που δέχεται από τον εξωτερικό κόσμο. Ο σοφός λοιπόν στοχεύει σε μια τέλεια ισορροπημένη ζωή που θα μπορέσει να υποφελήσει τον ίδιο, καταστώντας αυτόν πιο χρήσιμο για την κοινωνία, δίνοντάς του έτσι την ευκαιρία για μια πιο πληρέστερη υπηρεσία και συνεπώς καλύτερη ζωή. Η εξάδα περιγράφτηκε από τον Πυθαγόρα ως τέλειος αριθμός, διότι το άθεσμα των μερών του είναι ίσο με τον εαυτό του. Συνεπώς θεωρείται ότι εναρμονίζει το όλον σε ένα υγιή σύνολο. Με τη διαπίστωση αυτή θα μπορούσε κάλλιστα να λεχθεί πως ο αριθμός 6 είναι ένα σύμβολο του ανθρώπου που ενοποιεί το υποκείμενο και το αντικείμενο. Μια λέξη κλειδί της εξάδας είναι η αρμονία. Κάθε τι που βρίσκεται σε τάξη έχει τις ποιότητες αρμονίας μέσα του και έτσι στέκει υγιής. Επομένως, ο αριθμός 6 σχετίζεται στενά με την υγεία αλλά και τον χρόνο. Κατά τους Πυθαγόριους θεωρήθηκε η μορφή των μορφών, διότι ένα εξάγωνο φέρει τελειότητα όλων των μερών. Άρα η εξάδα συμβολίζει το χάμο ή τη συγχώνευση των αντιθέτων. Επιπλέον, ο αριθμός 6 συνδέεται στενά με την ύλη ή το φυσικό πεδίο. Θα λέγαμε πως είναι το καταλληλότερο έμβλημα της ύλης. Ως σύμβολο υποδηλώνει την 6η μέρα δημιουργίας του κόσμου. Άρα είναι ένα σύμβολο που αντιπροσωπεύει το Θεό στη φύση. Έπειτα έχει στενή σχέση με το 6ο ζώδιο της Παρθένου, την Παναγία ή τη μητέρα ύλη. Στο σημείο αυτό αξίζει να λεχθεί πως η συσχέτιση του αριθμού 6 με την ύλη είναι ο κύριος λόγος που οι πρώτοι χριστιανοί το θεώρησαν ως αριθμό της αμαρτίας. Συνοψίζοντας όλα τα παραπάνω, μπορεί ο καθένας συμπεράνει πως ο αριθμός 6, φέροντας ψηλούς κραδασμούς, σχετίζεται με την αρμονία, την ισορροπία στην ύπαρξη, την ανιδιοτέλεια και την αυτοθυσία, αλλά και με τις υλικές ανάγκες του ατόμου. Σε μια κατώτερη κλίμακα, ο αριθμός 6 είναι συνδεδεμένος με την αδυναμία, τη μειωμένη θέληση, τον εγωισμό και την έλλειψη αρμονίας. Ο αριθμός 7 είναι ένας από τους πιο πολύ συζητημένους αριθμούς. Το βλέπουμε να εμφανίζεται πολλές φορές σε διάφορες κουλτούρες και θρησκείες ανά τον κόσμο, από την αρχαιότητα μέχρι και σήμερα. Μια λέξη κλειδί της επτάδας είναι νόμος. Κατά τους Πυθαγόριους ήταν ο αριθμός του νόμου. Οι νόμοι διακρίνονται σε δύο μεγάλες κατηγορίες: τους θεϊκούς νόμους και τους φυσικούς νόμους. Οι θεϊκοί νόμοι θα μπορούσαν να λεχθεί πως είναι η εκφράση του δημιουργού. Μένουν ανεξίτηλοι στον χρόνο, δεν ξετεριάζουν ποτέ και είναι παγκόσμιοι. Επομένως, επηρεάζουν κάθε όν στον κόσμο. Αντίθετα, οι φυσικοί νόμοι είναι μια αντανάκλαση των θεϊκών.
Δεν είναι καθόλου λίγες φορές που ποδοπατιούνται και δεν επηρεάζουν όλους τους πολίτες. Επιπλέον, ο αριθμός 7 έχει άμεση σχέση με τις ημέρες της εβδομάδος, αλλά και με τους πλανήτες. Οι Βαβυλώνοι ήταν οι πρώτοι που προσδιορίσαν τις 7 ημέρες με τους 7 πλανήτες που ελέγχουν την κάθε μία μέρα της εβδομάδας, συμπεριλαμβανόμενων των εσωτερικών κινήσεων του ανθρώπου. Ακόμη, κατά τους Πυθαγόρους, η επτάδα ήταν ο αριθμός της ζωής, λόγω των 7 ουράνων ανθρώπων ή πνευμάτων που έχουν άμεση σχέση με τους πλανήτες. Κατά το πέρασμα της ιστορίας, αυτά τα 7 πνεύματα έχουν πάρει διάφορα ονόματα. Στα καβύρια μυστήρια ήταν οι 7 κάβυροι, ενώ στη βίβλο αναφέρονται ως 7 άγγελοι ενώπιον του θρόνου του Κυρίου. Επομένως, υπάρχουν 7 πνεύματα που το καθένα έχει τη δική του ακτίνα και διέπει κάθε αιώνα στον κόσμο μας. Για τους αρχαίους Αιγύπτιους, η 7 ήταν ο αριθμός της αιώνιας ζωής. Ο αριθμός 7 είχε μια άμεση σχέση με τη μεγάλη άρκτο, που ονομάζονταν δράκων της ζωής. Επιπλέον, σχετίζεται με την απόκρυφη σημασία που φέρουν οι πλειάδες, όπου 6 από αυτές είναι φανερές, ενώ η 7η είναι κρυμμένη. Με όλα όσα προαναφέρθηκαν, είμαστε στην εξέχουσα θέση να κατανοήσουμε πως ο αριθμός 7 σε μια ανώτερη κλίμακα αντιχεί με τις δονήσεις ή τους κραδασμούς της πνευματικής φώτισης, της εσωτερικής γνώσης και της σοφίας, την επιμονή του σκοπού αλλά και την αντοχή. Επιπλέον, αντιχεί με τις επιρροές που φέρνει το πνεύμα, όπως η ενσυναίσθηση, το ήθος και η εσωτερική δύναμη. Αντίθετα, σε μια κατώτερη κλίμακα θα έχουμε την απομόνωση, την αθράνεια και την κατάθλιψη. Έπειτα, ο παραλογισμός και η παθητικότητα θα φράξουν τα κανάλια της αυθονίας του σύμπαντος, και έτσι η ζωή θα καταστεί κουραστική και άνοστη. Ερχόμαστε τώρα στον αριθμό 8. Μια λέξη κλειδί για την οκτάδα είναι η αγάπη. Αυτός ο αριθμός αντιπροσωπεύει τα 8 είδη στοργής ή αγάπη σύμφωνα με τους αρχαίους Έλληνες. Επιπλέον, είναι ένα σύμβολο που υποδηλώνει τις 8 μορφές σχέσεων μεταξύ των πραγμάτων. Αυτές οι σχέσεις γίνονται εφικτές μόνο μέσω της αγάπης, διότι η αγάπη έχει έναν ελεκτικό χαρακτήρα. Επιπλέον, θα μπορούσε να λεχθεί πως ο αριθμός 8 συμβολίζει τα φίδια που είναι τυλιγμένα γύρω από το κηρύκκιο του Ερμή. Το γνωστό σύμβολο του Θεού Ερμή αποτελείται από μία ράβδο, όπου 2 φίδια είναι στριμμένα γύρω της. Στον αποκρυφισμό θεωρείται ως ένα από τα καταλληλότερα σύμβολα της Κουνταλίνη. Επομένως, ένα χαρακτηριστικό της οκτάδας είναι η ψυχική κίνηση. Άρα, μπορεί να υποθεί πως είναι ένα έμβλημα της συνεχούς κίνησης της ζωής, της εξέλιξης, της ανάπτυξης, αλλά και της ευελιξίας. Ως γεωμετρικό σχήμα, η οκτάδα αποτελεί το επιστημονικό έμβλημα του απείρου, αλλά και της αιωνιότητας. Κάτι ανάλογο με τον ουροφόρο Όφη. Το σύμβολο του απείρου αντιπροσωπεύει τη γέννηση, τη ζωή, το θάνατο και την αναγέννηση. Επομένως, ο αριθμός 8 είναι ένα σύμβολο της ανανέωσης και εγκαινιάζει πάντα ένα νέο κύκλο. Έπειτα, οι δύο σφαίρες ή κύκλοι που ενώνονται μεταξύ τους υποδηλώνουν τους δύο αντίθετους πόλους ή δυνάμεις του ανθρώπινου όντος. Άρα, ο αριθμός 8 είναι άμεσα συνδεδεμένος με την αρμονία. Από μία άλλη οπτική, το έμβλημα του απείρου θα μπορούσαμε να πούμε πως έχει μία άμεση σχέση με την αιωνιότητα του σύμπαντος. Τα πάντα στον κόσμο είναι ένα, στενά συνδεδεμένα μεταξύ τους και βρίσκονται σε κίνηση. Συνεπώς, ο αριθμός 8 αντιπροσωπεύει τη συνεργασία και την ενότητα πίσω από τα φαινόμενα. Έχει καταστεί σαφές με όλα όσα έχουν αναφερθεί ότι ο αριθμός 8 σε μια ανώτερη κλίμακα ενεργειών σχετίζεται με την εσωτερική δύναμη, την ηλική ελευθερία, με τη συμπόνια, την ελεύθερη θέληση επιλογή, την ειρήνη αλλά και την αγάπη. Αντίθετα, η οκτάδα σε μια κατώτερη κλίμακα ενεργειών σχετίζεται με την υπερηφάνεια, την απληστία και τη διαστρέβλωση της μιας πραγματικότητας. Ο επόμενος αριθμός που θα εξετάσουμε είναι ο αριθμός 9. Μια λέξη κλειδί αυτού του αριθμού είναι ωκεανός. Σύμφωνα με τους Πυθαγόρους, αυτός ο αριθμός αποτελεί το μυστικό σύμβολο του ανθρώπου. Σε μεγάλο βαθμό σχετίζεται με τη γέννηση, καθώς η κύηση διαρκεί 9 μήνες. Επομένως, είναι ο αριθμός της ανθρωπότητας, λόγω του γενετικού της κύκλου. Επιπλέον, ο 9 έχει άμεση σχέση με τη μοίηση. Πιο συγκεκριμένα, στα Ελευσίνια μυστήρια, 9 ήταν οι σφαίρες μέσω των οποίων έπρεπε να περάσει η συνείδηση του υποψήφιου για μοίηση, ώστε αυτός να μπορέσει να ξαναγεννηθεί. Έπειτα, κάτι ανάλογο ανέφερε ο Ενόχ όταν είπε πως είναι 9 οι σφαίρες των αρχαίων μυστηρίων από τις οποίες θα πρέπει να περάσει ο υποψήφιος που ζητά μοίηση για να φτάσει στο φλεγόμενο πνεύμα. Στην περίπτωση αυτή, γίνεται άμεσα αντιληπτό ότι ο αριθμός 9 σχετίζεται με το πνευματικό επίτευγμα ή κατόρθωμα και την εκπλήρωση. Για τους Ινδουιστές, ο αριθμός 9 είναι ένα σύμβολο που αποδίδεται στο βράχμα, αυτή την υπέρτατη, άγνωστη αρχή ή πηγή που όλα πηγάζουν και όλα στο τέλος ξαναεπιστρέφουν. Συνεπώς, μπορεί με ευκολία να λεχθεί πως είναι ένα σύμβολο του δημιουργού που εκφράζει τη τελειότητα, την πληρότητα και την ενότητα. Συνοψίζοντας όλα τα παραπάνω, ο αριθμός 9 εκφράζει την αγνή αγάπη, την αιωνιότητα, την πνευματική διεύρυνση και φώτιση, τις δημιουργικές ικανότητες, την επίτευξη και την κορύφωση μιας εργασίας. Επιπλέον, αντιχεί στους κραδασμούς της συμπόνιας, του αλτρουισμού και της καλοσύνης. Αντίθετα, σε μια κατώτερη κλίμακα σχετίζεται με την αδυναμία και τη λύθη.
Φτάσαμε στον αριθμό 10. Η δεκάδα είναι ένας πολύ σημαντικός αριθμός. Ουσιαστικά περιέχει όλες εκείνες τις θεϊκές επιρροές και νόμους. Κατά το Πυθαγόρα θεωρήθηκε ο πιο ιερός αριθμός από όλους τους αριθμούς, διότι σηματοδοτεί την ολοκλήρωση. Μια λέξη κλειδί του αριθμού 10 είναι θρίαμβος. Είναι ο αριθμός ενός ανθρώπου που μέσω της επιτυχής ευθυγράμμισης με τη ψυχή υπέστη αρχικά κρίση, λόγω των αμυνών της προσωπικότητάς του. Καθώς λούστηκε στο ψυχρό φως της ψυχής, κάθε τι απαρχαιωμένο, δογματικό και πλαστό καταρρίφθηκε. Το άτομο, τυφλωμένο από το φως της αλήθειας, πέρασε από αυτό που καλείται αποκρυφιστική τυφλότητα, η σκοτεινή νύχτα της ψυχής. Αργά ή γρήγορα όμως, το αποκαλύφθηκε μπρος στα ερευνητικά του μάτια η υπέρτατη αλήθεια και συνειδητοποίησε ότι όλα είναι ένα. Μετά από αυτό το σημείο, το ανθρώπινο όν πέρασε στην ενότητα μέσω της διαδικότητας. Συνεπώς, δημιουργήθηκε ένα νεότερο είδος ολοκλήρωσης. Εύκολα λοιπόν μπορεί ο καθένας να συμπεράνει ότι η δεκάδα σηματοδοτεί την επιτευχθήσα ενότητα και πληρότητα. Έχει καταστεί σαφές από όλα τα παραπάνω πως ο αριθμός 10 αποτελεί ένα σύμβολο της τελικής ολοκλήρωσης. Ρίχνοντας μια κλεφτή ματιά στην ιστορία, αντιλαμβανόμαστε πως η δεκάδα σηματοδοτεί τον αγώνα της ζωής και τη συνεχή εξέλιξη όλων των πραγμάτων προς την τελική ολοκλήρωση. Για παράδειγμα, στην Καμπάλα υπάρχουν 10 σεφύρες. Αυτές οι 10 πηγές ή σφαίρες βρίσκονται μέσα σε κάθε ανθρώπινο όν, ικανές να τον οδηγήσουν στην ολοκλήρωση. Συνοψίζοντας, μπορούμε να επισημάνουμε ότι ο αριθμός 10 συνδέεται άμεσα με την αισιοδοξία και την ηγεσία. Επιπλέον, σχετίζεται στενά με την επιτυχία και την εγγενίαση ενός νέου κύκλου. Ακόμα, έχει άμεση σχέση με την αποφασιστικότητα, την τόλμη αλλά και την πρωτοτυπία. Μπορούμε να πούμε πως είναι ένας αριθμός τέλειος, αντιπροσωπεύει το σύμπαν και τις λειτουργίες του. Αποτελεί σύμβολο ενότητας και σύνθεσης όλων των πραγμάτων σε ένα ενιαίο όλο.